Τσεκάρετε τους ασύρματους σας. Μίλα στο Θανάση, πρέπει να πατάει τον ασύρματό του. Έχεις αντίπαλο ευθεία στα δέντρα. Μαζί. Μαζί πίσω σου. Στη γωνία λέει, Θωμά. Στη γωνία λέει. Στη γωνία, Θωμά. Είσαι out! Γιατί ρίχνεις! Μην το ξανακάνεις! Ναι, καθαρό, μέχρι εδώ καθαρό. Δεν σου έριξε, ήταν κοντά. Πάμε καθαρό μέχρι εδώ, πάμε! Θετικό, κατεβείτε, θετικό. Θετικό, λαμβάνω, θετικό. Τα δωμάτια είναι όλα καθαρά απέναντι από τον γκαράζ. Τα δωμάτια είναι όλα καθαρά. Ελήφθη. Μη βγεις, μη βγεις, μη βγεις. Έλα, μη βγεις. Αφού βλέπω το κεφάλι σου. Μην βγεις μαλακία, sorry. Πού είναι ο Αλέκος, ρε? Φλουράκι, πού είναι ο Αλέκος? Έχουνε περάσει, έχουνε περάσει. Έχουνε περάσει. Εδώ μπροστά μου έχω, βγάλε. Εδώ, απ' την άλλη, πρόσεχε, πρόσεχε. Δεν μπορώ να φύγω από εδώ, δεν μπορεί. Όχι, δεν θέλω να φύγεις. Τον έβγαλα. Άλλος ένας πρέπει να είναι, 3 νομίζω ήταν. Γάλε, βγες απ' έξω και κοίτα τη γωνία, γάλε. Παίρνα μπροστά και κοίτα τη γωνία. Πρόσεχε δεξιά, έτσι. Έβγαλα 2, παίζει να είναι τρίτος. Ενημέρωσε. Βγες να δεις τον τοίχο σου. Αστρέ, πρόσεχε πως βγάζει το πλέον εδώ, Ναι. Στον τοίχο, στη γωνία, μπορεί να βγάλεις κεφάλι εδώ απ' έξω. Ο Γάλλος. Μαλαφούρη τον βρήκες? Από αυτή την πλευρά δεν μπορώ να πούμε από εδώ. Αυτό έχω καταλάβει. Ωραία. Πρόσεχε, κάτω, δεν με βλέπω από εδώ.
Πώς θα πάω τον κύκλο. Πρέπει να περιμένει, όχι, κάτσε εδώ να περιμένεις. Κάτσε εδώ, ο Αλέκος είναι χτυπημένος, δεν είναι? Ο Αλέκος λαμβάνει, ο Αλέκος. Είσαι μέσα, είσαι out, τι συμβαίνει, ενημέρωσε. Είσαι εδώ αριστερά μου. Ο Αλέκος λαμβάνει, ο Αλέκος, ενημέρωσε που βρίσκεσαι, Αλέκο. Όχι, εδώ θα περιμένεις. Έξω! Ελήφθη, Αλέκο, γρήγορα και έλα από την αριστερή μεριά όλα από τα σπιτάκια για να μας βρεις όλους. Είμαστε τουλάχιστον 5-6 άτομα εδώ. Εδώ, έλα τώρα, γρήγορα. Γάλε, σε 4 λεπτά φεύγεις με το βρέτζο για πάνω. Σε 4 λεπτά. Αλέκος, έχεις... Ναι, ο Βύρονας. Έρχεται πίσω μας. Δεν έχεις kit. Εγώ είμαι out.